Ήταν ένας νέος που ονειρευόταν μεγάλα πράγματα. Ήθελε να πετύχει γρήγορα, να δείξει στον κόσμο τι μπορεί. Μα μία μέρα όλα κατέρευσαν. Το έργο του απέτυχε, οι άλλοι γελούσαν και η απογοήτευση τον έριξε βαθιά. Καθισμένος μόνος σκέφτηκε «Μα πώς θα συνεχίσω, όλα χάθηκαν». Και τότε θυμήθηκε κάτι που του είχε πει ένας σοφός. «Η αποτυχία δεν σε καταστρέφει, σου δείχνει το δρόμο». Κάθε αποτυχία είναι ένας καθρέφτης. Δείχνει τι χρειάζεται να μάθεις, τι να βελτιώσεις, που χρειάζεται υπομονή. Η αποτυχία δεν είναι τέλος, είναι οδηγός. Ο νεαρός αποφάσισε να μην τα παρατήσει. Κάθε λάθος έγινε ένα βήμα, κάθε πτώση ένα μάθημα και με κάθε προσπάθεια η καρδιά του γέμιζε θάρρος. Η αποτυχία είχε γίνει δάσκαλος, όχι εχθρός. Η δύναμη δεν είναι να μην πέφτεις ποτέ. Η δύναμη είναι να σηκώνεσαι, κάθε φορά πιο δυνατός, πιο σοφός, πιο αποφασισμένος. Κάθε αποτυχία που αντιμετωπίζεις σε φέρνει πιο κοντά στο καλύτερό σου εγώ. Μην φοβάσαι να πέσεις. Φοβόμαστε μόνο αν σταματάμε να σηκωνόμαστε. Η ζωή ανταμείβει όσους μαθαίνουν από κάθε πτώση και η δύναμη πάντα ξεκινά από μέσα σου.